Δύο μικρά ακόμα tips. Δύο μικρές ακόμα συμβουλές για εσάς που έχετε χωρίσει και δυσκολεύεστε. Πρώτον, τσεκάρετε την ιστορία που λέτε στον εαυτό σας για αυτό το χωρισμό, το αφήγημα που έχετε δημιουργήσει για αυτό το χωρισμό. Θα το πω κι αλλιώς, τα ψέματα που λέτε στον εαυτό σας για αυτό το χωρισμό. Διασταυρώστε τα πραγματικά με την πραγματικότητα και δείτε με ειλικρίνεια και ανενδίαστα τι αφήγημα έχετε φτιάξει, τι εξήγηση έχετε δώσει. Πολλές φορές, πολλοί από εσάς προστατεύετε, ενώ έρχεστε και μιλάτε για το χωρισμό, προστατεύετε το άτομο μέσα σας από το οποίο έχετε χωρίσει. Πράγμα που σημαίνει ότι δυσκολεύεστε να το εγκαταλείψετε μέσα σας. Και αποδίδετε το χωρισμό σε εξωτερικά αίτια. Έφταιγε η μάνα του, ξέρω εγώ, έφταιγε ότι ήταν μικρή σε ηλικία και δεν μπορούσε να με καταλάβει κτλ. Και αρνείστε να δείτε το ποσοστό ευθύνης στον άλλον άνθρωπο. Για παράδειγμα, στο κομμάτι ας πούμε της συνεξάρτησης από τη μητρική και την πατρική οικογένεια, αποδίδεται η ευθύνη σε ένα τρίτο άτομο, μας χώρισε η μάνα του, μας χώρισε ο πατέρας του, και όχι στην αδυναμία του ίδιου ανθρώπου με τον οποίο ήσασταν να αναπτύξει μια τέτοια ισχυρή προσωπικότητα που να μπορεί να υποστηρίζει τις επιλογές του, για παράδειγμα. Δείτε λοιπόν τι εξήγηση έχετε δώσει εσείς μέσα σας για το χωρισμό και πόσο αληθής είναι. Και δεύτερο κομμάτι, τρίτο στη σειρά μας, από την αρχή του βίντεο. Εκπαιδεύστε τον εγκέφαλό σας, ο οποίος είναι κολλημένος με τις ευχάριστες στιγμές, να βλέπει και την αρνητική πλευρά των πραγμάτων. Τι εννοώ? Ο εγκέφαλός μας, ο ανθρώπινος εγκέφαλος, είναι κολλημένος με την ικανοποίηση και με την ευχαρίστηση και αρνείται να ξεχάσει αυτές τις στιγμές, αρνείται να τις αφήσει πίσω. Οπότε έρχονται εδώ άνθρωποι και λένε «Μα ήταν τόσο καλό στην αρχή» ή «τόσο καλή, μα περνάγαμε τόσο ωραία, τον πρώτο μήνα να σας πω ήταν τόσο καλή αυτή η γυναίκα, τι έγινε μετά?» Αυτό είναι ο νόμος του κόστους και της αποτελεσματικότητας. Πρέπει λοιπόν να προσθέσουμε εδώ το κόστος. Πάρτε ένα χαρτί και γράψτε κάτω τους λόγους για τους οποίους αρχίσατε να βλέπετε ότι αυτό το πράγμα δεν λειτουργεί. Πού υπήρχε το κόστος, πού υπήρχε ο πόνος δηλαδή σε αυτή την ιστορία, γιατί σίγουρα καλές στιγμές θα υπήρχαν, διαφορετικά δεν θα ήσασταν και μαζί, έτσι δεν είναι? Όσο εκπαιδεύουμε τον εγκέφαλό μας, τις σκέψεις μας δηλαδή, να βλέπουν και αυτό το κομμάτι, τόσο πιθανότερο είναι να ακολουθεί σιγά σιγά και το συναίσθημα. Το συναίσθημα του πόνου που σας έκανε να θέλετε να μην είστε εκεί ή που σας έκανε, ενώ δεν επιλέξατε εσείς το χωρισμό, να πονέσετε τόσο πολύ. Όσο λοιπόν αλλάζουμε το νοητικό κομμάτι, το κομμάτι της σκέψης, τόσο ακολουθεί με κάποιο τρόπο γραμμικό και το συναίσθημα. Ελπίζω να τα πάτε καλύτερα και κάποια στιγμή να μπορέσετε να φέρετε όλη αυτή την ενέργεια που έχετε επενδύσει σε έναν άλλον άνθρωπο πίσω στον εαυτό σας για να μπορέσετε να πάτε παρακάτω.